Είμαστε οι μαθητές του 13ου Δημοτικού Σχολείου Πατρών και αυτό είναι το τραγούδι μας. Σε παρακαλώ! Το διαδίκτυο σε βοηθάει, αλλά πρόσεχε να μη σε φάει. Κινδυνοί πολλοί, αδιστακτοί εχθροί, αλλά με σεβασμό οι φίλοι και γνωστοί. Γι' αυτό σε ώρα μην πιστεύεις, το κίνδυνο να τον αντέχεις. Κάνε το διαδίκτυο ασφαλές, για να μην έχεις απειλές. Προγράμματα έξυπνα θα σε θωρακίσουν και οι κωδικοί θα σε βοηθήσουν. Πλοήγηση να έχεις ασφαλή και πολύ μην βρεθείς ούτε στιγμή. Γι' αυτό σε ώρα μην πιστεύεις, το κίνδυνο να τον αντέχεις. Κάνε το διαδίκτυο ασφαλές, για να μην έχεις απειλές. Προγράμματα έξυπνα θα σε θωρακίσουν και οι κωδικοί θα σε βοηθήσουν. Πλοήγηση να έχεις ασφαλή